Καλημέρα, καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μάθημα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα μάθουμε την κλητική πτώση στα ελληνικά. Today we will learn the vocative case in Greek. Πάμε στο βίντεο. Πότε χρησιμοποιούμε την κλητική στα ελληνικά? When do we use the vocative case in Greek? Χρησιμοποιούμε την κλητική όταν μιλάμε ή φωνάζουμε σε κάποιον ή κάτι. The vocative case is used to directly address or call out to someone or something. 2. Η κλητική έχει άρθρο? Όχι. Δεν έχει ποτέ άρθρο. In the vocative case, the article is dropped. 3. Η κλητική είναι ίδια με την αιτιατική για τα θηλυκά, τα ουδέτερα και τα αρσενικά, εκτός από αυτά που τελειώνουν σε ως. The vocative case in Greek is the same as the accusative in singular for feminine, neuter and masculine nouns except for those ending in os. Για παράδειγμα, η Ελένη. Ελένη. Ο μπαμπάς. Μπαμπά. Το παιδί. Παιδί μου. Αλλά. But. Τα αρσενικά ουσιαστικά που τελειώνουν σε ως σχηματίζουν τις περισσότερες φορές την κλητική σε έψιλον. Μηχανικός, μηχανικέ, γιατρός, γιατρέ, Αλέξανδρος, Αλέξανδρε, Φίλιππος, Φίλιππε. The masculine nouns ending in os form the vocative case in έψιλον most of the times. Γιατί, why, έχουμε εξαιρέσεις? Do we have exceptions? Of course, βέβαια. Όταν έχουμε ονόματα μικρά και επώνυμα που τελειώνουν σε ως και έχουν δύο συλλαβές, Νίκος, Γιώργος, η κλητική είναι σε ο και όχι σε Γιώργο, Νίκο. The masculine first names and last names ending in os with two syllables form the vocative case in o instead of έψιλον. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή subscribe. Εμείς τα λέμε στο επόμενο. Φιλιά!